Γεια σας, Σπύρος Κάπα εδώ, πάλι μαζί για ακόμα ένα επεισόδιο των νέων του AI. Σε αυτό το επεισόδιο όμως δεν θέλω να πω νέα και δεν θέλω να αναλύσω πώς φτιάχνουμε stylized videos, γιατί αυτό είναι το επόμενο τεχνική που θέλω να δείξω. Θέλω λίγο να μιλήσουμε για τις εταιρείες που ασχολούνται με το AI και για το τι γίνεται όσον αφορά τα νομικά τους προβλήματα και τα ηθικά τους προβλήματα και όλη αυτή τη συζήτηση περί του AI που έχει φουντώσει. Και θα αρχίσω με την Nvidia, η οποία πάει σε όλα τα συνέδρια και βγάζει συνεχώς ανακοινώσεις, στις οποίες λέει στην ουσία εμείς φτιάχνουμε το Mega AI υπολογιστή, θα φτιάξουμε ένα Cloud for AI, όπως υπάρχει το Google Cloud, το Amazon Cloud κτλ. Και η Amazon έχει AI υπηρεσίες εδώ και πολλούς μήνες, μην πω χρόνια, όπως το Azure Cloud, θα φτιάξει ένα AI Cloud το οποίο θα νοικιάζει σε εταιρείες, ας πούμε, ή σε ιδιώτες για να μπορούν να κάνουν τους AI υπολογισμούς τους. Αυτό θα είναι φτιαγμένο με τα καινούργια περτσιπάκια που φτιάχνει, που είναι AI oriented, το οποίο τι σημαίνει αυτό στην ουσία? Σημαίνει ότι είναι σχεδιασμένα να κάνουν τις μαθηματικές πράξεις που είναι πιο συμβατές με το AI. Πώς οι κάρτες γραφικών είναι φτιαγμένες να δουλεύουν με τα μαθηματικά που χρησιμοποιούνται πιο πολύ στα γραφικά. Το θέμα με την Nvidia είναι ότι ειδικά στις εικόνες, ό,τι έχει γίνει τελευταία στο AI το οφείλουμε στην Nvidia, είναι η αλήθεια. Κάποια paper που βγήκαν από τους ερευνητές τους πριν από 3 χρόνια περίπου ξεκινήσανε όλο αυτό που βλέπουμε σήμερα με το Generative AI και το GAN, κυρίως το Generative. Γι' αυτό και σχεδόν όλοι αυτοί οι αλγόριθμοι τρέχουν στους δικούς τους επεξεργαστές, γιατί στηρίζονται στα paper τους που τρέχουν στους δικούς τους επεξεργαστές. Όπως έχω ξαναπεί, εγώ που έχω κάρτα Nvidia είμαι λίγο... δεν μπορώ να τρέξω σχεδόν τίποτα στον υπολογιστή μου, ακόμα και αν είχα μία με 16 GB. Δεν έχω, πανάκριβες. Αλλά για όποιον έχει, δυστυχώς αυτή τη στιγμή ο μόνος τρόπος να κάνεις AI είναι να πάρεις κάρτα Nvidia και να το κάνεις γρήγορα. Αυτό δημιουργεί ένα μονοπόλιο τεχνολογίας. Δεν συζητιέται πάρα πολύ ακόμα, δεν ξέρω που θα καταλήξει όμως. Σίγουρα είναι επικίνδυνο, με την έννοια ότι μια εταιρεία αποκτά πολύ δύναμη σε ένα συγκεκριμένο τομέα. Τώρα, όσον αφορά την εκπαίδευση αυτών των AI, να δούμε μερικά νέα για να δούμε πώς έχουν εκπαιδευτεί αυτά και τι γίνεται. Καταρχήν η μήνυση που έχει γίνει από όλους τους καλλιτέχνες και τους ζωγράφους και τους συγγραφείς, γιατί έχουν γίνει πολλαπλές μηνύσεις στην Αμερική, συλλογικές που λένε δεν έχει ακούσει τίποτα τον τελευταίο καιρό. Γίνανε, είπαν μερικά πράγματα στην αρχή, μετά εγώ τουλάχιστον δεν έχω δει νέα από αυτό, δεν έχει ανακοινωθεί κάτι. Νομίζω έχει οριστεί δικάσιμος, δεν ξέρω πότε ακριβώς είναι. Αλλά δεν λέγεται τίποτα. Περιμένουμε τα δικαστήρια της Αμερικής να αποφασίσουν. Τώρα, βέβαια, γιατί τα δικαστήρια της Αμερικής αποφασίζουν για όλο τον κόσμο, αυτό είναι μια απορρεμμένη ιστορία, την ξέρουμε την απάντηση. Ελπίζω της Ευρώπης τα δικαστήρια να αποφασίσουν αλλιώς, ό,τι και να γίνει στην Αμερική. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα κάποια νέα, να δούμε τι γίνεται στον κόσμο του training σε σχέση και με όλες αυτές τις μηνύσεις. Κλασικά, ναι, δεν μπορώ να δείξω τα άρθρα. Θα βάλω link από κάτω και θα πω περίπου τι λένε. Δεν είναι νόμιμο να δείχνεις άρθρα. Λοιπόν, το CBS λοιπόν, μεταξύ άλλων, αναφέρει ότι αλλάξανε οι όροι του Zoom ώστε να μπορεί να παίρνει τα δεδομένα των χρηστών. Τα δεδομένα των χρηστών είναι οι βιντεοκλήσεις τους, δεν υπάρχει κάποιο άλλο δεδομένο στο Zoom, καθότι μόνο αυτό κάνει, και να εκπαιδεύει το AI του. Πέσανε πάνω δημοσιογράφοι, πολιτικοί, τέτοια διάφοροι. Το Zoom το ίδιο έβγαλε ένα blog post. Αυτό μπορώ να το δείξω γιατί είναι δημόσιο blog post. Το οποίο λέει ότι παιδιά, και το επαναλαμβάνει 1-2 φορές μέσα σε 2 παραγράφους, ότι κοιτάξτε, εμείς δεν θα πάρουμε χωρίς την κατάθεσή σας ποτέ να δείξουμε αυτά τα πράγματα. Εμείς δεν πάρουμε. Και λέει ότι εμείς δεν θα πάρουμε ποτέ χωρίς την κατάθεσή σας να εκπαιδεύσουμε με τα δεδομένα σας και τις κλήσεις και αυτά οτιδήποτε. Απ' την άλλη, βέβαια, μετά θα πάει κάτω-κάτω το post, λέει: κοιτάξτε, να δείτε, έχουμε αυτά τα υπέροχα εργαλεία, το IQ Meeting Summary και το άλλο IQ, τα οποία λέει πρέπει να κάνετε accept για ο administrator σας για να γίνουν activate, για να ενεργοποιηθούν. Πρέπει να αποδεχθεί τους όρους χρήσης. Προφανώς αυτοί οι όροι χρήσης περιλαμβάνουν ότι θα σας κλέβουμε τα δεδομένα κατά πάσα πιθανότητα. Οπότε ναι, δεν παίρνουν τα δεδομένα σου χωρίς την άδειά σου, αλλά πρέπει να αποδεχθείς κάποιους όρους χρήσης για να χρησιμοποιήσεις τα καινούργια εργαλεία. Potato Tomato, κλασικές ταχπινιές των εταιριών, να μην το πω αλλιώς. Θα υπάρχει το link για όλα αυτά κάτω να διαβάσετε την ησυχία σας.
Επόμενη έτσι μεγάλη εταιρεία στο στόχαστρο, η Google. Η Google λοιπόν, όπως είδα το Search Engine Journal, ανανέωσε την πολιτική της ώστε να μπορεί να συλλέγει δεδομένα από όλους, όπως θέλει, όποτε θέλει, όπου θέλει, για να εκπαιδεύει το AI της. Μπράβο της, μπορεί, το κάνει. Επίσης, μην ξεχνάμε ότι η Google όσον αφορά την μηχανή αναζήτηση κάνει και scraping, οπότε θεωρητικά και αυτά τα data είναι fair game για να εκπαιδεύσει το AI της πλέον. Καλά πάμε εκεί. Επί της ουσίας, όταν χρησιμοποιεί προϊόντα Google Chrome, οτιδήποτε έχει αποδεχθεί de facto ότι επιτρέπει στην Google να παίρνει τα δεδομένα του, να τα κάνει ό,τι θέλει. Και πριν να παίρνει τα δεδομένα μας, όλοι το ξέρουμε, τα cookie μας, όλα τα πάντα, τα κινητά όλα. Τώρα έβαλε μέσα, θα εκπαιδεύει και το AI. Μετά, το CNBC αναφέρει όσον αφορά το τι κάνει ο Elon Musk με το Twitter, ότι προφανώς, όπως έχω πει στο προηγούμενο, το Twitter έκοψε την πρόσβαση σε όλους, βασικά την έκανε αδύνατη, για να χρησιμοποιήσει ο Elon Musk στη δικιά του AI εταιρεία τα δεδομένα για να εκπαιδεύσει το δικό του AI. Μετά, η Adobe έχει βγάλει και αυτή είναι AI όπως όλοι γνωρίζουν, έχει κάνει πάταγο, είναι στην beta έκδοση του Photoshop, έχω κάνει βίντεο για αυτό όταν πρώτο βγήκε, από φωτογραφικής άποψης. Η Adobe λοιπόν έχει το Firefly AI, έτσι το ονομάζει, το οποίο που το έκανε train σε εκατομμύρια, λέει, Adobe Stock Images, content που έχει αγοράσει και public domain content. Οπότε λέει είναι 100% νόμιμο. Βέβαια τι παίζει. Το Adobe Stock, όπως έχω πει στο προηγούμενο βίντεο, είναι μια υπηρεσία σαν το Shutterstock και ανάλογες που οι χρήστες βάζουν τις φωτογραφίες τους, βάζουν μέσα φωτογραφίες σκοπό να τις πουλήσουν και στους όρους χρήσης είναι ότι θα χρησιμοποιείτε τη φωτογραφία σου για training νόμιμα. Οπότε όσοι είχαν φωτογραφίες στο Adobe Stock και έχει όντως εκατομμύρια φωτογραφίες, κανείς δεν μπορεί να πει τίποτα νομικά, γιατί σου λέει ήταν στους όρους χρήσης που ήθελες να πουλήσεις τη φωτογραφία σου. Τα flag, σου λέει η εταιρεία. Μετά πάμε στο OpenAI, το οποίο φτιάχνει τον DALL-E. Το DALL-E λοιπόν έκανε συνεργασία αντίστοιχα με το Shutterstock, που είναι άλλη εταιρεία stock, που πάει ακόμη να πουλήσει φωτογραφίες του. Θα κάνει από εκεί train νόμιμα, οπότε ακόμα και να τους βγει η μήνυση των ανθρώπων να έχουμε το Shutterstock, και αυτό έχει εκατομμύρια φωτογραφίες. Έχω αγοράσει από εκεί αρκετές φορές και τα παρεμφερεί για να κάνω edits στο Photoshop. Μετά έχουμε το AI του GitHub, το οποίο προτείνει κώδικα. Πώς εκπαιδεύτηκε αυτό? Σύμφωνα με το ίδιο το GitHub, αυτό εκπαιδεύτηκε σε όλο το δημόσιο κώδικα, το public code, που είναι συνήθως τα open source προγράμματα, τα οποία έχουν πολύ καλό κώδικα, είναι αλήθεια, και είναι και όποιο κώδικα έχει φτιάξει ο καθένας, το βάζει public, γιατί δεν σε νοιάζει, δεν έχει κάτι να κρύψεις ή κάτι εμπορικό να κάνεις, που εκείνος είναι συνήθως low quality κώδικας, όχι πάντα, προς Θεού. Κάποτε όλοι γράφαμε κακό κώδικα, κάπως ξεκινήσαμε. Αυτό που λέει στην ουσία είναι το GitHub, ότι διάβασαμε όλο τον κώδικα, δημιουργήσαμε τα αντίστοιχα copilot για κάθε γλώσσα. Κάποιες γλώσσες, λέει, όπως η JavaScript, που έχουμε πολύ κώδικα, είναι καλύτερες. Κάποιες άλλες είναι λίγο χάλια, λέει, γιατί δεν έχουμε πολύ κώδικα και καλό κώδικα. Χρησιμοποιήστε το με δικιά σας ευθύνη. Μπορεί ο κώδικας που θα βγάλει να είναι, λέει, γεμάτος bugs ή γεμάτος τρύπες. Δεν μας νοιάζει. Εμείς το δίνουμε. Κάναμε train το AI. Κάναμε την ίδια λογική, βέβαια. Οποιοςδήποτε μπορεί να κάνει train ένα AI από το δημόσιο κώδικα του GitHub. Νομίζω θα είναι θέμα χρόνου με κάποιο τρόπο να πάρει και από ιδιωτικά repositories με κάποιους όρους χρήσης, αλλά προς το παρόν δεν το έχει κάνει. Ένας άλλος τρόπος που κάνουν εκπαίδευση τα data είναι οι βάσεις δεδομένων υπάρχουσες. Η πιο γνωστή είναι αυτή η Lion, που έχει δισεκατομμύρια, πραγματικά δισεκατομμύρια, ορίστε, έχει εδώ 2,3 δισεκατομμύρια κείμενα αγγλικής, 2,2 δισεκατομμύρια κείμενα από άλλες γλώσσες και 1,3 δισεκατομμύρια κειμένων από γλώσσες που δεν ξέρουν ποιες είναι ή που δεν είναι γλώσσες. Επίσης έχει 6 δισεκατομμύρια εικόνες. Αυτό είναι που έχει γίνει trend και το Midjourney, στο οποίο έχει γίνει μήνυση. Οπότε εγώ πιστεύω πολύ εύκολα το Midjourney μπορεί να ρίξει το φταίξιμο σε αυτούς. Αυτοί απ' την άλλη έχουν ανοίξει αυτό το site που το έχω δείξει σε προηγούμενο βίντεο, το haveibeentrained.com, το οποίο λέει ποιες φωτογραφίες σου, εδώ βλέπουμε τις δικές μου φωτογραφίες, ποιες φωτογραφίες σου έχουν χρησιμοποιηθεί στο training αυτό. Έχω δει κανένα 200 φωτογραφίες που έχουν χρησιμοποιηθεί δικές μου. Θεωρητικά, λέει, μπορείς να κάνεις αίτηση να σου βγάλει τις φωτογραφίες, αλλά πρέπει να κάνεις αίτηση μία-μία και εντάξει, τώρα να πάω σε 200-300 φωτογραφίες μία-μία να κάνω αίτηση να τις βγάλει και προσοχή τώρα, δεν τις βγάζει από το set, τις μαρκάρει σαν βγαλμένες
και σου λέει ότι αν η εταιρεία άλλη χρησιμοποιήσει το API τους, δηλαδή τη διαπαφή, την προγραμματιστική διαπαφή για να πάρει τις φωτογραφίες, δεν θα τις εμφανίσει. Αλλά αν η εταιρεία πάει απλώς και κατεβάσει αυτό το μένο το data κομμάτι αυτό εδώ, θα τις πάρει κανονικά. Δεν θα είναι μαρκαρισμένες εκεί μέσα. Είναι μαρκαρισμένες μόνο να χρησιμοποιήσει το API τους. Είναι τρομερό loophole. Το κάνει μάλλον για να κοροϊδέψει τους καλλιτέχνες. Anyway, έτσι είναι η ζωή. Και για να τελειώσουμε, πάμε σε ένα νέο σχετικό με την εκπαίδευση, ότι έγινε έτσι ένα θέμα τελευταία, ότι τα OpenAI και τα λοιπά, όχι, ότι το ChatGPT και οι λοιπές πλατφόρμες κατανόησης κειμένου και συζήτησης, παραγωγή συζήτησης τέλος πάντων και συνόψεων, δεν θα έχουν σε λίγο καιρό πια κείμενο, γιατί θα έχουν διαβάσει όλα τα κείμενα που υπάρχουν στο ίντερνετ. Αναμενόμενο θα πω εγώ. Εντάξει, θα βρουν μια λύση. Μπορεί απλώς να παλέψουν να κάνουν τους αλγορίθμους τους καλύτερους με τα υπάρχοντα δεδομένα. Όσο να είναι και η ανθρωπότητα έχει ένα όριο στο τι μπορεί να παράγει και πόσο μπορεί να παράγει. Μετά λέει μπορεί να αρχίσουν να πληρώνουν ιδιώτες, να γράφουν ή να παίρνουν ιδιωτικές συλλογές κειμένων ή γιατί τώρα θα χρησιμοποιούν μόνο τα δημόσια και ότι είναι σε αυτές τις βάσεις δεδομένων όπως αυτή εδώ που θεωρητικά είναι νόμιμες. Αλλά αυτό που θέλω εγώ να πω και στο οποίο θέλω να καταλήξω με όλη αυτή τη συζήτηση είναι ότι βρισκόμαστε σε μια καμπή του AI με τη λογική ότι έχουν γίνει μηνύσεις, έχει λίγο θορυβηθεί η ανθρωπότητα, έχουν γίνει κάποιες συζητήσεις γι' αυτό. Απ' την άλλη, οι εταιρείες έχουν ήδη βρει λύση, αλλάξαν όρους χρήσης, αγοράσαν από εδώ, ρίξαν αυτό έξω από εκεί. Το AI θα συνεχίσει να εκπαιδεύεται, θα συνεχίσει να βγαίνουν καινούργια προγράμματα τα οποία φαίνονται μεν εντυπωσιακά, αλλά στην τελική αυτό που κάνουν. Πάντως είναι ένα βήμα μπροστά από που είμαστε πριν από 5 χρόνια, αυτό ισχύει. Αλλά απέχουμε από πραγματική τεχνητή νοημοσύνη πολύ ακόμα. Όπως και να έχει, τα είχα να πω, τροφή για σκέψη. Όποιος θέλει να κάνει κάποια παρατήρηση σε όλα αυτά ή να πει κάτι που ξέχασα ή να διορθώσει κάποιο λάθος που έκανα, δεν αποκλείεται τίποτα, ας μου πει κάτω στα σχόλια. Ευχαριστώ πολύ που με είδατε. Γεια σας.